Βρισκόμαστε στην Καβάλα. Η Βασιλική Ζαφυρία Υψηλάντη ζει στην όμορφη Καβάλα και αγαπάει την τέχνη. Οι σπουδές της είναι πολλές και σε διαφορετικούς κλάδους και δείχνει την αγάπη της για τη μάθηση. Ωστόσο, παρά τους πολλούς τίτλους που έχει κατακτήσει, αυτό που αποτελεί την κινητήριό της δύναμη παραμένει πάντα η τέχνη. Αυτό την έχει οδηγήσει και στη δημιουργία της δικής της startup εδώ στην πόλη της Καβάλας, τη Mantility. Ωστόσο, η Mantility δεν είναι μία απλή εταιρεία παραγωγής μεταξωτών μαντιλιών. Είναι κάτι πολύ μεγαλύτερο που συνδυάζει την παράδοση, την τέχνη και θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι και ένα hub δημιουργών ανθρώπων για να σκέφτονται και να δημιουργούν τις ιστορίες και τα συναισθήματα που επιθυμούν. Η ίδια βλέπει τα μαντίλια της Mantility ως έναν αγγελιοφόρο με τον οποίο οι καλλιτέχνες μπορούν να περάσουν τα μηνύματα και τα συναισθήματα που επιθυμούν. Σήμερα θα μας διηγηθεί τη δικιά της ιστορία, πώς κατάφερε να επιτύχει το εγχείρημά της, το οποίο είναι γεμάτο χρώματα και μεταξωτά υφάσματα. Σήμερα βρίσκομαι ανάμεσα στα μεταξωτά μαντίλια της Mantility, εδώ στην Καβάλα. Χαίρομαι πάρα πολύ, Βασιλική, που θα μιλήσουμε για τη γυναική επιχειρηματικότητα και θα ήθελα να ξεκινήσουμε έτσι με το πώς γεννήθηκε η ιδέα της Mantility. Καλημέρα και από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Ελένη, για αυτή την ευκαιρία. Είναι πολύ ωραία η πρωτοβουλία σας. Λοιπόν, η Mantility ξεκίνησε πριν από 6-7 χρόνια ως ιδέα. Στο πλαίσιο έτσι μιας αλλαγής της ζωής μου ή μιας ανησυχίας, όντας πολλά χρόνια στέλεχος στην δημόσια διοίκηση, στο δημόσιο, είχα φτάσει σε ένα σημείο που ήθελα να κάνω κάτι το οποίο να βλέπω πολύ πιο γρήγορα τα αποτελέσματα. Ήμουν σε ένα τομέα πάρα πολύ δημιουργικό και όμορφο. Ωστόσο, μου έλειπε η άμεση απόκριση και το να βλέπεις αυτό που φτιάχνεις γρήγορα. Κάτι που σου δίνει η επιχειρηματικότητα. Έτσι ξεκίνησα να κάνω κάποιες επιχειρηματικές ιδέες που σχετίζονταν με το μεταπτυχιακό μου στη Διπλωματία Πόλεων και αφορούσαν το ελληνικό design. Και στη συνέχεια, μετά από 13 χρόνια, παραιτήθηκα από το δημόσιο και αποφάσισα να κάνω την Mantility, σκεπτόμενη ένα project που μπορεί να συνδυάσει την τέχνη, την παράδοση, τους καλλιτέχνες, τους καλλιτεχνίτες όπως λέω εγώ, δηλαδή τους ανθρώπους που πιάνουν τα χέρια τους και διάφορα το κεφάλαιο, το πνευματικό της Ελλάδας που είναι πάρα πολύ δυνατό στο κομμάτι του design. Και έτσι κάναμε την πρώτη γκαλερί μεταξιού. Ήθελες, η αγάπη σου για την τέχνη ήταν πάντα η ίδια ή το ανακάλυψες στη πορεία της ζωής σου? Η αλήθεια είναι ότι μεγάλωσα σε ένα ωραίο περιβάλλον με πολλά ερεθίσματα καλλιτεχνικά, αλλά μετά έπαψαν. Περάσαμε και μεγάλωσα σε μια εποχή που ίσως δεν ήταν και πάρα πολύ καλλιτεχνική.
Ωστόσο, εν καιρό και αφού μεγάλωσα και σπούδασα και άρχισα να δουλεύω, ξαναγύρισα πίσω στην τέχνη. Δηλαδή, μου άρεσε πάρα πολύ ως επισκέπτης, ως θεατής, ακροατής, δηλαδή όλων των ειδών οι τέχνες. Και μετά έκανα ένα δεύτερο μεταπτυχιακό στη διοίκηση πολιτισμικών μονάδων, που εκεί πια κούμπωσε και βρήκα κάτι το οποίο με ενδιαφέρει πραγματικά. Διαβάζοντας περισσότερα για να καταλάβω και εγώ το όραμα και την νοοτροπία μέσα από την ιδέα της Mantility, συνάντησα λέξεις και έννοιες όπως η παράδοση, η τέχνη, η συλλογικότητα και ήθελα να μας πεις λίγο πιο με τη δικιά σου οπτική πώς όλες αυτές οι έννοιες γίνονται ένα μέσα στο όραμα και στην ιδέα της Mantility. Λοιπόν, τα είπες καταρχάς, τα θυμάσαι τέλεια. Όλοι αυτοί είναι οι πυλώνες της Mantility. Είναι σημαντικό πάντως που με το που μπαίνει κάποιος βλέπει ακριβώς αυτό που θέλετε να παρουσιάσετε. Πολύ χαίρομαι, Ελένη, που τα είδες όλα αυτά, γιατί αυτό είναι. Σε συνέχεια και όσον είπαμε, εγώ γενικά βαριέμαι πάρα πολύ. Και η Mantility ήταν προϊόν βαρμάρας, δηλαδή δεν μπορούσα, ενώ έκανα άπειρα διαφορετικά πράγματα. Ήθελα κάτι που να εμπλέκει όλα αυτά που είπες, δηλαδή να έχει ανθρώπους, να έχει αλλαγές, να έχει τέχνη, να έχει παράδοση, να φοριέται, να είναι καθημερινό, αλλά να είναι και ιδιαίτερο, να μην είναι εφήμερο. Και έτσι σκέφτηκα ότι μια εναλλαγή ανθρώπων, οι άνθρωποι πάντα μας δίνουν κάτι διαφορετικό, δηλαδή όλα ξεκινούν από τον άνθρωπο και τελειώνουν στον άνθρωπο, κλισέ μεν αλήθεια δε, το έχει πει ο Μπρετόν. Οπότε η Mantility στηρίζεται στους ανθρώπους, και γι' αυτό και το tagline μας λέγεται The Mentality of Silk. Το Mantility είναι Mantility και Mentality. Έχουμε φτιάξει μια καινούρια λέξη που είναι το brand μας. Και ουσιαστικά σημαίνει ότι δεν είναι μόνο η πρώτη ύλη το μετάξι, αλλά είναι και η νοημοσύνη του που προέρχεται από τους ανθρώπους. Και η πρώτη ύλη έρχεται ως υλικό, ως μια διεργασία πιο τεχνική, αλλά υπάρχει και υπεραξία που είναι η πνευματική και είναι των ανθρώπων. Πάνω από 45 καλλιτέχνες δουλεύουν για αυτό το project, οπότε μιλάμε για μια συλλογικότητα που ξεκίνησε από 11 που πάλι ήταν. Πάνω από 50 είναι εξωτερικοί συνεργάτες. Άνθρωποι που τα προωθούν, άνθρωποι που τα φωτογραφίζουν, τα βιντεογραφούν, που γράφουν κείμενα, που φτιάχνουν τα κουτιά, που σχεδιάζουν τα μαντίλια, που είναι στη βιοτεχνία, που τα πλένουν, τα ράβουν, τα υφαίνουν, τα τυπώνουν. Καταλαβαίνετε ότι είναι μια πολύ μεγάλη ομάδα. Ανέφερες ότι βαριώσουνα, έχεις κάνει τόσα πολλά πράγματα και σπουδές και ουσιαστικά έψαχνες να βρεις τι είναι αυτό που θα σε γεμίσει και έτσι δημιουργήθηκε και η δικιά σου startup. Και κάτι αντίστοιχο μάλλον συμβαίνει και με την γενικότερη ιδέα του να επιχειρεί κανείς και να φτιάχνει τη δικιά του επιχείρηση. Ψάχνει μάλλον να βρει τι είναι αυτό που θα τον γεμίσει. Είναι αυτό ακριβώς. Εγώ αυτό βρήκα και έφυγα από μια δουλειά που μπορεί σε όλους συνειρμικά να φέρνει πολύ άσχημα πράγματα, που είναι αλήθεια αυτές οι γενικεύσεις για το δημόσιο. Ωστόσο υπάρχουν πυρήνες πάρα πολύ μεγάλης δημιουργικότητας, αλλά δεν έχεις την ελευθερία να δημιουργείς και να άμεσα. Η επιχειρηματικότητα, παρότι είναι τόσο δύσκολη και στη χώρα μας και στην περιοχή μας, αν θέλεις μετά μπορούμε να το δούμε και αυτό, γιατί ζούμε στην επαρχία, αλλά και γενικά παγκοσμίως με όλα αυτά που γίνονται είναι δύσκολη. Δηλαδή φαίνεται να υπάρχει μια ανελευθερία σε όλο αυτό, γιατί δεσμεύεσαι οικονομικά, αλλά υπάρχει μια ελευθερία στο πνεύμα, η οποία είναι τρομερή, και οι άνθρωποι που ασχολούνται με την επιχειρηματικότητα ουσιαστικά εθίζονται σε αυτό το πράγμα. Τους αρέσει, κάποιοι μπορεί να εθίζονται στο χρήμα, αλλά εγώ πιστεύω στην αξία της επιχειρηματικότητας που έχει ηθική, έχει ελευθερία, έχει δημιουργία και σου δίνει όλα αυτά που λες. Δηλαδή, νιώθεις πολύ ωραία. Από κάτι που ανέφερες τώρα, για να πάμε λίγο παρακάτω τη συζήτηση και να μας αναφέρεις ως μία επιχειρηματίας που η επιχείρησή σου βρίσκεται στην περιφέρεια, τι δυσκολίες μπορεί να αντιμετωπίζεις, πώς τις αντιμετωπίζεις, για να καταλάβουμε λίγο καλύτερα και την καθημερινότητά σου. Ναι, καλύτερα να μην την καταλάβετε, ούτε να περάσει αυτό το μήνυμα. Θα αρκεστώ σε πολύ βασικά πράγματα, δηλαδή που τα ακούμε συνέχεια, αλλά θα τα επιβεβαιώσω. Είναι πάρα πολύ δύσκολη η επιχειρηματικότητα στην επαρχία, στην περιφέρεια που βρισκόμαστε και στην πόλη που είμαι. Κυρίως όμως, εγώ θα μιλήσω δηλαδή για αυτόν τον τομέα,
που είμαι στο κομμάτι του πολιτισμού και της μόδας, το να είσαι μακριά από την Αθήνα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και αυτό δεν ήθελα να το δεχτώ, το λέω για όσους θέλουν να επιχειρήσουν κάτι τέτοιο. Εγώ ήμουν πιο rebel, δηλαδή ήμουν πιο επαναστατική, όλα μπορούμε να τα κάνουμε και από εδώ, με το διαδίκτυο και όλα, με πολύ καλούς συνεργάτες, αλλά αυτό δεν γίνεται. Να είμαστε ρεαλιστές, δεν γίνεται. Και γι' αυτό και κατεβαίνω 10 με 15 μέρες στην Αθήνα. Όποιος είναι μακριά από εκεί δεν έχει πρόσβαση και ήδη μένω πίσω. Δηλαδή, εγώ ο χρόνος που χρειάζομαι για να καταφέρω πράγματα είναι πενταπλάσιος από κάποιον που ζει στην Αθήνα. Οπότε θα ήταν καλό να σκύψει πάνω οι θεσμοί, η πολιτεία, οι οργανισμοί, αλλά και οι φορείς που ασχολούνται με την επιχειρηματικότητα, να κάνουν πώς γίνονται τα farm trips για τον τουρισμό, να γίνουν και για επιχειρηματικότητα ανακλάδους. Δηλαδή, εμάς στην περιοχή μας, που είναι ένα θέμα, αν θέλεις και αργότερα να το δούμε, θα πρέπει να ασχοληθούμε με τον πολιτισμό τουρισμό, αφού αυτή είναι αναπτυξιακή τομή, όπου γίνεται όλος ο επιχειρησιακός σχεδιασμός και το Δήμο και των υπόλοιπων φορέων. Αλλά χρειαζόμαστε εργαλεία για να μπορούμε να ακουστούμε παρά έξω. Άρα καταλαβαίνεις ότι υπάρχει αυτή η διαφορά, που είναι βέβαια κατανοητό. Το να είσαι στην Αθήνα ή στη Θεσσαλονίκη είναι μεγάλα κέντρα, αλλά πώς εσύ το αντιμετωπίζεις όλο αυτό, γιατί δεν το έβαλες κάτω, το συνέχισες? Ναι, πολύ ωραία, γιατί θέλω να κλείσω και με με το ευχάριστο. Πώς έκανα την απειλή, ας πούμε, μια ευκαιρία. Είναι ότι τα τελευταία χρόνια είναι trendy η επαρχία, να το πω έτσι, να το πω εκλαϊκευμένα. Αρέσει στον κόσμο να βλέπει, γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο να κάνεις πράγματα, οπότε είναι αυτό που λένε επίσης ως παροιμία, ότι καλύτερα πρώτος στο χωριό παρά δεύτερος στην πόλη. Ισχύει αυτό το πράγμα, ότι σου δίνει μια ευκαιρία η επαρχία να αναδειχθεί πιο γρήγορα και πιο εύκολα αυτό που κάνεις, και επίσης να ακουστεί στο κέντρο. Δηλαδή, ίσως να μην είχα τόσο πρόσβαση σε μέσα μαζικής ενημέρωσης στην Αθήνα, που μας ανέδειξαν, που ήρθαν επειδή ήμασταν μια startup από την Καβάλα, από τη Βόρεια Ελλάδα, αν ήμουν στην Αθήνα. Οπότε προσπάθησα να δώσω έμφαση σε χαρακτηριστικά που ξέρω ότι έχουν ενδιαφέρον για τα κέντρα λήψης αποφάσεων, αλλά και για τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, που είναι startup, επαρχία, μικρή επιχείρηση. Επίσης, εμείς δώσαμε και πάρα πολύ σημασία και στους τοπικούς πόρους. Δηλαδή, αξιοποιήσαμε όλο το δυναμικό που έχει η πόλη σε όλα τα επίπεδα, από μοδίστρες, από βιβλιοδέτες, από κοιτιοποιούς, από φωτογράφους, βιντεογράφους. Οπότε αυτό στήριξε η πόλη όλο αυτό και βοήθησε για να βγούμε παρά έξω. Πολύ σημαντικό αυτό που αναφέρεις τώρα, γιατί ουσιαστικά βλέπουμε πώς μια νέα startup, μια νέα επιχείρηση μπορεί να δώσει στην πόλη της και να βοηθήσει και τους υπόλοιπους εργαζομένους, τις υπόλοιπες επιχειρήσεις, να αναδειχθούν έτσι όλοι μαζί και να έχουν και κάτι θετικό για την οικονομία, για την ανάπτυξη και για όλα αυτά που αναζητάμε. Ναι, έτσι είναι, και μπορώ να το πω πια, γιατί το πίστευα και πριν το κάνω, θεωρητικά και ακαδημαϊκά. Τώρα σας το λέω και μέσω εφαρμογών και πρακτικότητας, ότι αυτό συμβαίνει. Και αυτό που το έχεις δει και εσύ και από τη δική σου τη θέση και την πορεία σου, αλλά και με τους υπόλοιπες γυναίκες επιχειρηματίες και εν γέννη και άντρες επιχειρηματίες ή startuppers, είναι ότι παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο το role model. Δηλαδή να βλέπουν έναν άνθρωπο να επιχειρεί, να ρισκάρει και κάτι να καταφέρνει, ακόμα και να μην κάνει πάρα πολλά, και παίρνει μετά θάρρος οι άνθρωποι. Δηλαδή, μετά από τη μαντήλη, χωρίς να θέλω να περιαυτολογήσω, το λέω για το brand γενικά, είναι αλήθεια ότι έχουν γίνει πάρα πολλές. Ερχόντουσαν και μας ρωτούσαν πώς το κάνατε αυτό, πώς κάνατε crowdfunding, πώς βρήκατε τα χρήματα για εκεί, πώς γράψατε σε αυτό το μεγάλο μέσο άρθρο. Και αυτό δημιουργούσε υπάρχει μια κίνηση και μια κινητικότητα στην πόλη πια. Δηλαδή, θέλουν και άλλοι άνθρωποι να το κάνουν. Βρίσκουν θάρρος από την προσπάθεια άλλων μικρών προσπαθειών για να προχωρήσουν κι αυτοί. Σε αυτό το σημείο να αναφέρουμε ότι έχεις πολύ καλή γνώση και λόγω της θέσης σου στην Θερμοκηπίδα εδώ της Καβάλας. Οπότε μπορείς να μας παρουσιάσεις λίγο πώς είναι το επιχειρηματικό
περιβάλλον, αν υπάρχουν άλλες γυναίκες επιχειρηματίες, πώς το βλέπεις όλο αυτό? Θα ξεκινήσω πάλι από το αρνητικό για να κλείσω με κάτι θετικό. Γενικά δεν είμαστε πολύ ενεργοί επιχειρηματικά στην πόλη, ειδικά οι πιο νέες ηλικίες ή οι πιο νέες πρωτοβουλίες. Λόγω του τουρισμού που γίναμε και ξαφνικά, αλλά τέλος πάντων μετά ακολούθησε μια πορεία αναπτυξιακή στο κομμάτι του τουρισμού, είμαστε λίγο παθητικά επιχειρηματικοί. Και αυτό δεν θέλω να αναφερθώ συγκεκριμένα σε πλατφόρμες, ότι ασχολείται πάρα πολλοί κόσμος με μια παθητική μορφή επιχειρηματικότητας που συνδέεται με τον τουρισμό. Οπότε δεν υπάρχουν πολλές πρωτοβουλίες. Ωστόσο, γίνονται κάποιες άλλες προσπάθειες, όπως είναι η θερμοκτίδα του Κίκη και άλλες προσπάθειες που κάνει το Επιμελητήριο και ο Δήμος και άλλοι φορείς, οι οποίοι προσπαθούν να τονώσουν λίγο και να ενθαρρύνουν τους καβαλιώτες, αλλά και τους φοιτητές που έχουμε εδώ να κάνουν νέα πράγματα. Και είναι αλήθεια ότι τα τελευταία 2-3 χρόνια κάτι γίνεται. Υπάρχουν πολύ αξιόλογες γυναίκες επιχειρηματίες που ακυρώνουν όλα τα κλισέ και τα στερεότυπα, δηλαδή είτε είναι πολύ μεγάλες, είτε έχουν παιδιά, είτε δηλαδή κάνουν άλλες δουλειές, δηλαδή μπορούν να τα κάνουν όλα τα πράγματα. Έχουν αφήσει και άλλες δουλειές για να ανοίξουν τη δική τους επιχείρηση. Αυτό που θέλω σίγουρα να πω είναι ότι πρέπει μικρές πόλεις να εστιάζουν σε αυτά που είναι δυνατά, να μην τρέχουν σε υπερβολές. Εννοείται ότι υπάρχει και η τεχνολογία, έχουμε καινοτόμες ιδέες, οι οποίες δεν μπορούν να μείνουν ούτε στο ΔΙΠΑΕ εδώ, στο τμήμα μας, στο ακαδημαϊκό, αλλά φεύγουν έξω. Δεν πειράζει, αφού δεν μπορούμε να σταματήσουμε το brain drain τέτοιων μυαλών, ας κρατήσουμε έστω τη μικροεπιχειρηματικότητα. Εγώ είμαι πολύ υπέρ της καινοτομίας στη μικροεπιχειρηματικότητα, που είναι η βελτίωση των προϊόντων, η αλλαγή στον τρόπο του μοντέλου διαχείρισης, του ανθρώπινου δυναμικού. Υπάρχουν καινοτομίες στις οποίες μπορούμε να αναδείξουμε πάρα πολλά πράγματα. Οπότε εδώ πιστεύω ότι πρέπει να δώσουμε έμφαση στην Καβάλα. Το νόημα από αυτά που μας μοιράζεσαι πιστεύω ότι είναι δεν πρέπει ποτέ να σταματάμε. Ακόμα και αν δεν έχουμε τα κατάλληλα εργαλεία να κάνουμε το τέλειο αυτό που έχουμε στο μυαλό μας, σιγά σιγά και βήμα-βήμα να προσπαθούμε να στηρίξουμε την καινοτομία και την επιχειρηματική ιδέα που θα έχει κάποια ή κάποιος. Έτσι ακριβώς. Ωραία. Μιας και μιλάμε στη δικιά μας σειρά για γυναίκες που επιχειρούν και καινοτομούν στην περιφέρεια, όπως κατάλαβες, έψαξα πολύ και έμαθα για εσάς. Οπότε θέλω να μοιραστείς μαζί μας και να μας πεις περισσότερα για το Womantility. Καταρχάς, σε ευχαριστώ γιατί το έχω καταλάβει ότι έχεις διαβάσει πάρα πολύ. Είναι πολύ σημαντικό. Ήρθα διαβασμένη. Σέβεσαι τον συνομιλητή και δίνεις πολύ υπεραξία σε αυτό που κάνεις και πρέπει να το τονίζουμε αυτό. Το Womantility ξεκίνησε μαζί με τη Mantility, δηλαδή συνήθως όλες οι δράσεις που αφορούν οι κοινωνικές δράσεις γίνονται μετά, αλλά εμάς ήταν το Womantility και ένα άλλο κομμάτι κοινωνικών δράσεων ξεκίνησε μαζί μας. Έχουμε ένα κέντρο συμβουλευτικό για γυναίκες εδώ στην Καβάλα που ζήτησαν τη βοήθειά μας και κάναμε μια μεγάλη δράση που αφορούσε την υποστήριξη κακοποιημένων γυναικών. Βγάλαμε ένα μαντίλι για αρχή, του οποίου τα έσοδα όλα πήγανε σε αυτές τις γυναίκες. Έχουμε και μια ψυχολόγο συνεργάτηδα, τη Στέλλα την Αργυρίου, η οποία στηρίζει όλες αυτές τις δράσεις επιστημονικά και πώς μπορούν να προσεγγιστούν, ώστε να μην γίνονται ούτε εμπορικές, αλλά να σέβονται και το σκοπό που έχουν, η οποία πήγε τρομερά και από τότε την βάλαμε ως βασικό πυλώνα μας. Κάναμε μετά για τον καρκίνο του μαστού, κάναμε art residency σε γυναίκες. Προσπαθούμε πάντα να έχει το γυναικείο στοιχείο, το οποίο το ίδιο θα κάνουμε και για το ανδρικό στοιχείο. Δηλαδή, εγώ είμαι υπέρ, εννοείται η Mantility είναι ανοιχτή σε όλους και όλα. Απλά έτυχε να κάνουμε αυτές τις δράσεις για τη γυναίκα, οι οποίες είναι βασικός πυλώνας και ακόμα και με το άλμα ζωής, να μην τις απαριθμίσω όλες. Απλά κάναμε και αυτό το λογοπαίγνιο με το Mantility, Womantility, για να δείξουμε, εντάξει, είμαι και εγώ γυναίκα ως founder, ότι είναι βασικός πυλώνας της εταιρείας μας και του brand. Προσθέτεις άλλο ένα παράγοντα λοιπόν για το πώς μπορεί να συνδυαστεί η επιχειρηματικότητα
και να προωθήσει μια κοινωνική αλλαγή, ένα πρόβλημα, στο πούμε ένα ζήτημα που αξίζει να συζητηθεί. Οπότε θεωρώ ότι και αυτό πρέπει να το λάβει κάποιος υπόψη του. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να σε ρωτήσω ποια είναι η δικιά σου άποψη από την εμπειρία σου και την προσωπική και την επαγγελματική για τα έμφυλα στερεότυπα στη χώρα μας και αν ως γυναίκα που προσπαθούσε να επιχειρήσεις αντιμετώπισες κάποιες παραπάνω δυσκολίες. Νομίζω ότι κανένας δεν μπορεί να διαφωνήσει το ότι υπάρχουν. Τώρα για τα ποσοστά και για το πόσο ισχυρά είναι θα μιλήσουν οι έρευνες. Όλοι έχουμε πια πρόσβαση, οπότε δεν θα πω κάτι γι' αυτό. Θα πω μόνο ότι από την προσωπική μου εμπειρία, και δεν έχει να κάνει μόνο με την επιχειρηματικότητα, ως στέλεχος στο δημόσιο έζησα όλα τα στερεότυπα σε όλες τις μορφές, δηλαδή από διαμοιρασμό εξουσίας, στη λήψη αποφάσεων, στην ιεραρχία, στον τρόπο αντιμετώπισης των προβλημάτων. Θα πω δύο πράγματα, δεν θέλω γιατί είναι κάτι άσχημο και δεν θέλω να το αναλύσω περισσότερο. Ένα, ότι υπάρχει συνήθως για τις γυναίκες ένα στρεβλό δίπολο, δηλαδή και κατηγορούνται για τα καλά, για αυτά. Δηλαδή λένε οι γυναίκες είναι ευαίσθητες, οπότε δεν μπορούν να αντιμετωπίσουν αυτό. Δηλαδή και μας χρεώνουν κάτι το οποίο είναι ένα πάρα πολύ ωραίο προσόν, το οποίο το χρεώνουν στη γυναίκα, αλλά την ίδια στιγμή της το κάνουν ως μειονέκτημα, κάτι που είναι στρεβλό. Οπότε πάντα παίζει με αυτά τα δίπολα η γυναίκα, τα οποία φυσικά θα έπρεπε να εκλείπουν εντελώς, γιατί μπορεί ένας άντρας να είναι ευαίσθητος, μια γυναίκα να μην πούμε τα κλισέ, που βέβαια ως αυτονόητα παραλείπονται, αλλά είναι αλήθεια. Και πολλές φορές επηρεάζουν και τη συμπεριφορά μας, δηλαδή επειδή τα ακούμε από γύρω μας. Φυσικά, τα εστερνιζόμαστε και αθόρυβα και υποδόρια δουλεύουν, αυτό είναι αλήθεια. Εγώ ακόμα και έτσι το πέρασα όλο αυτό και πέρασα να μην δίνομαι όπως έχω επαρνηθεί πάρα πολλές φορές τη θηλυκότητά μου για να μπορώ να είμαι σε ένα αντρικό περιβάλλον. Με αυτή την αστεία φωνή που έχω και με αυτό το look που πάντα είμαι πιο παιδική, ας πούμε, και έτσι είναι και το φυσικ μου, μου ήταν πάρα πολύ δύσκολο να μπαίνω σε διοικητικά συμβούλια, να με παίρνω στα σοβαρά. Το μόνο που μπορούσα να κάνω είναι να στρέψω πάλι αυτό όλο και να το διακομωδώ και να μην το αφήνω να με πειράζει. Αυτό μόνο μπορώ να δώσω συμβουλή. Και απλά να κλείσω με αυτό, το ότι διαπιστώνω ότι κατασκευάζονται από άντρες και συντηρούνται από γυναίκες, τα έμφυλα στερεότυπα. Ότι να μην αφήνουμε πάντα και τις γυναίκες στο μερίδιο που έχουν. Γιατί εγώ όσο έζησα δύσκολα με αυτά τα στερεότυπα στους εργασιακούς μου χώρους από άντρες, το ίδιο έζησα και με τις γυναίκες. Και εμείς οι ίδιες έχουμε μεγαλώσει ουσιαστικά στην ίδια κοινωνία και πολλές φορές χωρίς να το καταλαβαίνουμε, αλλά και με το να το καταλαβαίνουμε, τα προωθούμε και τα διατηρούμε. Νομίζω ότι είναι κάτι σημαντικό να αναφέρουμε. Αν θυμάσαι, αν μπορείς να διακρίνεις το σημείο, γιατί λες ότι δεινόσουν αντρικά, προσπαθούσες να μπει σε αυτό το πρότυπο για να σε πάρουν σοβαρά. Ποιο ήταν το σημείο που είπες ότι δεν με νοιάζει, εγώ είμαι αυτή και θα συνεχίσω έτσι, να μην σε επηρεάζουν δηλαδή όλα αυτά? Η αλήθεια είναι το ντύσιμο το κράτησα. Μου έμεινε, μάλλον πιο πολύ, ούτως ή άλλως με πιο αγοροκόριζα. Δεν ξέρω και αυτό αν είναι άσχημο που το λέμε, αν δημιουργεί κάποιο στερεότυπο. Αλλά μου αρέσει εμένα ούτως ή άλλως. Δείχνει ότι εγώ δεν πιστεύω ούτε στο ένα ούτε στο άλλο. Εγώ γενικά προσπάθησα πάντα να μην αναλύω μετά, γιατί είμαι πάρα πολύ υπεραναλυτική, να μην αφήνω να μου τρώει χρόνο αυτό το πράγμα. Δηλαδή, πήρα τα όπλα που έχω στη φαρέτρα μου, δηλαδή αυτή ήμουνα, προσπάθησα με αυτά να παλέψω και δεν άλλαξα γενικά. Δεν άφησα να μου αλλάξουν, αυτό μόνο έκανα. Δεν μπορώ να πω, γιατί ήταν τόσο πολλά τα μέτωπα και ακόμα τα αντιμετωπίζω και ως ελεύθερος επαγγελματίας στον χώρο των συμβούλων, που είναι ανδροκρατούμενος, είναι δύσκολη. Αλλά πάλι δεν ξέρω πώς θα ακουστεί αυτό, αλλά με λίγο τσαμπουκά και λίγο. Γιατί εγώ είμαι και κλαψή, άρα εννοείται. Αλλά εντάξει, μετά προσπαθώ να είμαι δυναμική και να διεκδικώ αυτό που πρέπει.
αλλά παραμένω να μην χάσουν οι άνθρωποι την γλυκύτητά τους και την παιδικότητα. Γιατί πολλές φορές γινόμαστε τόσο σκληροί για να μπορούμε να ανταπεξέλθουμε σε αυτό και χάνουμε μια άλλη πτυχή του εαυτού μας. Το βλέπω πάρα πολύ στους ανθρώπους. Δηλαδή δεν πρέπει να το χάσουμε. Άντε να χάσουμε το γυναικείο ντύσιμο, ας πούμε, όπως έχασα εγώ. Και το λέω περιπεκτικά σε καμία των περιπτώσεων. Εμένα μου αρέσει αυτό το στυλ, αλλά μέσα μου δεν θα επέτρεπα να αλλάξω τον εαυτό μου για κάποιον. Τι συμβουλή θα έδινες στις νέες γυναίκες, κορίτσια που μας ακούνε, και όσον αφορά τα στερεότυπα αν θέλεις, αλλά και αν σκέφτονται να φτιάξουν τη δικιά τους startup, επιχείρηση, κάτι που θα ήθελες να περάσει ως μήνυμα? Ότι πρέπει να το μελετήσουν πάρα πολύ, γιατί το είπα στην αρχή, εγώ αυτό που έχω καταλάβει είναι ότι πρέπει, συγγνώμη, κούνησα και το μικρόφωνο, είναι ότι πρέπει να έχεις. Εντάξει, όταν είσαι νέος μπορείς να ρισκάρεις και ας αποτύσεις και 1 και 2 και 3 φορές. Θα κάνεις έναρξη, θα την κλείσεις. Θα δουλέψεις κάπου αλλού μέχρι να ξαναμαζεύεις. Απλά να έχουν κάποια χρήματα για να μπορούν να ζουν αξιοπρεπώς, ώστε να μην τα παρατήσουν εύκολα. Δηλαδή, και αυτό ούτως ή άλλως το λέω και ο επιχειρηματικός σχεδιασμός. Δηλαδή, όταν κάνεις ένα business model, όταν πρέπει να έχεις ένα αρχικό κεφάλαιο. Επίσης, κάτι που δεν κάνουμε στην Ελλάδα, πάμε τυφλά. Αυτό έχει αρχίσει λίγο να αλλάζει. Υπάρχουν πάρα πολλές δομές. Έχουμε τη χαρά και στην Ανατολική Μακεδονία και Θράκη να έχουμε αρκετές, οι οποίες δίνουν πολύ έμφαση ότι πριν ξεκινήσουμε το μελετάμε καλύτερα και να έχουμε κάποιο αρχικό κεφάλαιο, κεφάλαιο κίνησης. Τα εγχειρίδια όλα λένε εμείς στηριζόμαστε στους φίλους, στην οικογένεια. Εγώ θα διαφωνήσω σε αυτό και είμαι και στο κομμάτι της συμβουλευτικής, όπως είπες, και στο Kinkit. Εγώ πιστεύω, αλλά να έχουμε τους φίλους μας και τους γονείς μας, τους συγγενείς τέλος πάντων, να είναι αυστηροί κριτές δίπλα μας. Και είναι πάρα πολύ καλό γιατί είναι η μίνι έρευνα αγοράς που κάνουμε. Δηλαδή, μια καλή έρευνα αγοράς, ένα κεφάλαιο αρχικό και προγραμματισμός και σχεδιασμός. Και αν αποτύχουμε, αλλάζουμε. Και εγώ είχα ξεκινήσει ένα άλλο project, δεν μου έβγαινε. Δεν μου έβγαινε η συνεργασία με τον άνθρωπο που το ξεκινήσαμε. Και για να μείνουμε φίλοι, σταματήσαμε. Η Μαντήλητη ξεκίνησε λίγο αλλιώς, πήγε αλλιώς. Αλλάζουμε, προσαρμοζόμαστε και δεν πειράζει να αποτύχουμε. Μία προσαρμοστικότητα, μία διάθεση για να δούμε το περιβάλλον μας. Και μία απογοήτευση. Μία απογοήτευση. Και ανέφερες και το περιβάλλον μας, το οικογενειακό, φιλικό, που θεωρείς ότι και αυτό παίζει ένα ρόλο για την πορεία μας, έτσι? Πολύ σημαντικό. Πολύ σημαντικό, γιατί η επιχειρηματικότητα είναι πολύ συναισθηματικό, θέλει στήριξη. Δηλαδή, ακόμα και δεν ξέρω αν θα δείξετε πλάνα ή θα πάρετε εδώ, έχουμε 3 άτομα νεαρά που κάνουν πρακτική από τη Γαλλία. Έχουμε την Μανουέλα που είναι συνεργάτη δάμου και πυλώνας, ας πούμε, της Μαντήλητη, και αντίστοιχα τα παιδιά στην Αθήνα. Είμαστε σαν οικογένεια, αν κάτι δεν πάει καλά. Δηλαδή, μόνο έτσι και οι συνεργάτες που έχεις μέσα, αλλά και οι γύρω σου, είναι πολύ ζωντανό πράγμα η επιχειρηματικότητα. Αυτό είναι και καλό και κακό. Δηλαδή, τα καλά διαχέονται πάρα πολύ γρήγορα, το κακό επηρεάζει όλους. Αλλά με τη σωστή στήριξη και υποστήριξη του ενός από τον άλλον, νομίζω ότι όλα μπορούν να γίνουν πολύ πιο εύκολα, όπως όλα τα πράγματα στη ζωή. Βασιλική, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την έμπνευση που έχεις δώσει σε όλες και όλους που θα μας ακούσουν. Εύχομαι καλή επιτυχία και σε ευχαριστούμε πολύ που ήσουν μέλος του προγραμματός μας. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ για την ευκαιρία και είμαι ανοιχτή σε όποιον θέλει να ρωτήσει οτιδήποτε, να μας βρει από τα social media και από το site μας για να έχουμε οποιαδήποτε περαιτέρω επαφή. Γεια σας, ονομάζομαι Γιώργος Θερίου, είμαι αναπληρωτής καθηγητής στο Διεθνές Πανεπιστήμιο της Ελλάδος. Έχω απασχοληθεί στον κλάδο της συμβουλευτικής με έμφαση στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις και έτσι έχω και τη χαρά να είμαι μέντορας στην θερμοκοιτίδα επιχειρηματικότητας της Αλεξανδρούπολης, το Light Hub. Στο σημερινό επεισόδιο είδαμε ένα ενδιαφέρον case study, αυτό της Mantillity, μιας εταιρείας, ένα παράδειγμα γυναικείας επιχειρηματικότητας, η οποία δραστηριοποιείται στις δημιουργικές βιομηχανίες, ένα επιχειρηματικό μοντέλο που συνδυάζει την τέχνη με τον πολιτισμό. Αν θα έπρεπε
να χρησιμοποιήσω τη Mantility ως μελέτη περίπτωσης για να συζητήσουμε λίγο τις προκλήσεις αλλά και τις ευκαιρίες που υπάρχουν ταυτόχρονα για την γυναική επιχειρηματικότητα στην περιφέρεια. Το πρώτο πράγμα που μου ερχόταν στο μυαλό είναι οι προκλήσεις πρώτα-πρώτα. Και εδώ μιλάμε για Παινία Πόρων. Μια εταιρεία η οποία ξεκινάει από την περιφέρεια. Είναι κατανοητό ότι έχει περιορισμένους πόρους και οι πόροι αυτοί δεν έχουν να κάνουν μόνο με το μέγεθος, αλλά έχουν να κάνουν και με την τοποθεσία. Η τοποθεσία σημαίνει έλλειψη κοινωνικού κεφαλαίου, έλλειψη πρόσβασης σε αγορές, σε κέντρα αποφάσεων, σε δικτύωση. Αυτή είναι η πρόκληση. Η σκέψη μου εδώ πέρα είναι ότι η πρόκληση πολλές φορές μπορεί να αναδειχθεί και σε ευκαιρία, επιχειρηματική ευκαιρία. Όπως αναδείχθηκε και πολύ ωραία έτσι και από την Mantility. Αυτό σημαίνει ότι η Παινία Πόρων μπορεί να καταπολεμηθεί κατά κάποιο τρόπο μέσα από την αξιοποίηση των τοπικών πόρων και των τοπικών πλεονεκτημάτων που υπάρχουν στην τοπική αγορά. Η περιφέρεια, το μέγεθος της περιφέρειας, πολλές πόλεις της περιφέρειας σου δίνουν αυτή τη δυνατότητα των σχέσεων με ανθρώπους, της εκμετάλλευσης και της αξιοποίησης του κοινωνικού κεφαλαίου που υπάρχει στην τοπική οικονομία και έτσι μπορείς να αναδείξεις και τα πλεονεκτήματα των πόλεων. Είδαμε το παράδειγμα της Mantility πώς πήρε μια στρατηγική απόφαση να αξιοποιήσει τους πόρους τοπικά 100% σε επίπεδο ανάπτυξης προϊόντος και διάθεσης, όλο το προϊόν σε επίπεδο συσκευασίας. Αξιοποιήθηκαν δηλαδή βιβλιοδέτες όπως αναφέρθηκε, σε επίπεδο προωθητικών ενεργειών, σε επίπεδο καλλιτεχνών πάρα πολλές φορές. Χρησιμοποιήθηκαν άνθρωποι που υπήρχαν γύρω από την περιοχή εντός της Καβάλας ή της περιφέρειας. Δηλαδή αυτό το μειονέκτημα της παινίας πόρων αναδείχτηκε σε ένα πλεονέκτημα κατά κάποιο τρόπο, αξιοποιώντας τους υφιστάμενους πόρους που υπήρχαν εκεί πέρα. Αυτό οδηγεί και σε κάτι ακόμα. Έτσι αναδεικνύει λίγο το γεγονός ότι όλα αυτά τα προβλήματα μας δημιουργούν την αίσθηση ότι η επιχειρηματικότητα δεν είναι 100 μέτρα ταχύτητα, είναι ένας μαραθώνιος δρόμος. Είναι ένας δρόμος που θέλει υπομονή και έχει πάρα πολλές αποτυχίες και θέλει μεγαλύτερη υπομονή όταν επιχειρείς μακριά από το κέντρο. Τι άλλο θα ήθελα να πω. Θα ήθελα να αναδείξω έτσι, σε πολύ μεγάλο βαθμό κάτι που το βλέπουμε και εμείς στη Θερμοκηπτίδα συνολικά ως προσέγγιση, ότι πολλοί άνθρωποι που προσπαθούν να επιχειρήσουν νομίζουν ότι αυτό είναι μια διαδικασία, μια δραστηριότητα που γίνεται μέσα σε ένα γραφείο. Θα ήθελα λοιπόν να πω ότι και σαν συμβουλή απέναντι σε επίδοξες γυναίκες επιχειρηματίες, ότι η επιχειρηματικότητα είναι μια δραστηριότητα του δρόμου. Εφαρμόζουμε μια προσέγγιση που λένε και στο εξωτερικό get out of the building approach, στην οποία η ιδέα τεστάρεται, δοκιμάζεται συστηματικά σε επαφή με τους πελάτες. Έχουμε αυτή την τάση λοιπόν πολλές φορές να νομίζουμε ότι επειδή εμείς είμαστε ερωτευμένοι με την ιδέα μας, ξαφνικά αυτή θα υλοποιηθεί από το γραφείο μας, πίνοντας καφέ στο γραφείο και κάνοντας αναζήτηση desk research ή οτιδήποτε άλλο, ενώ στην ουσία η πραγματικότητα είναι ότι ένας δυνητικός επιχειρηματίας, προκειμένου να ελέγξει αν υπάρχει επιχειρηματική ευκαιρία πράγματι, αυτό που κάνει είναι να βγει στον δρόμο, να μιλήσει με πελάτες, να μιλήσει με προμηθευτές, να πάρει ανατροφοδότηση, να ξαναφτιάξει το προϊόν του, να μάθει από αυτό και να συνεχίσει να κάνει το ίδιο μέχρι τελικά να έχει κάτι που αγαπάει ο πελάτης και όχι ο ίδιος.